Άκου να δεις ποιο είναι το θέμα με το Θέμικορν. Πας παραλία. Είναι με ένα μαγιό ελαφρύ. Το οποίο ξέρεις, διαγράφονται τα μάγουλα ποικιλοτρόπως, αναλόγως και εντυτοτρόπως. Και όπως το βλέπεις από πίσω, λες από μέσα σου. Ο να σου. Ο να σου. Τι το σπα είναι αυτός. Τέτοιο έφτιαξε ο Θεός και έσπασε το καλούπι. Μάνα μου η χωρίστρα σου. Κατάλαβες. Ναι. Και όπως το βλέπεις αυτό από πίσω, λες όλα αυτά τα ωραία επιφωνήματα. Ρε φίλε, εσύ πες μου με το χέρι στην καρδιά. Με το χέρι στην καρδιά όμως. Εσύ δηλαδή δεν έμπαινες. Μεταξύ μας τώρα έτσι. Δεν έμπαινες δηλαδή, το χάριζες. Το χάριζες, τίποτα. Καθόλου. Άλλο άμα γυρίσει μπροστά και δεις. Άλλο αυτό. Αλλά άμα το βλέπεις από πίσω, δηλαδή, δεν, τίποτα, δεν. Φίλε, άμα έχει τώρα μια φωτογραφία στο Instagram, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να τη δείξει στο YouTube, που είναι φωτογραφία από πίσω με την περιγραφή που σας έκανα. Φίλε, δεν μπορείς να μου πεις ότι δεν. Αλήθεια σου λέω. Δεν γίνεται να πεις όχι. Δηλαδή σε αυτό το πράγμα μόνο ναι λες. Πώς είναι κάτι ερωτηματολόγια που μας βάζανε στο δημοτικό που έπρεπε να απαντήσεις όλα ναι, είσαι καλό παιδί, ναι. Έκανες τα μαθήματά σου, ναι. Έφαγες για πρωί, έφαγα. Κατάλαβες. Είναι όλα ναι.